ξέρετε, για το τι είναι και τι παρέχει. Λοιπόν, το πρόγραμμα αυτό προσπαθεί να λύσει τα χέρια των εταιριών και όχι μόνο σε θέματα ασφαλής χρήσεως χημικών στον χώρο εργασίας και γενικά σε οποιοδήποτε χώρο. Η ιδέα πίσω από το πρόγραμμα είναι ότι τα δελτία δεδομένων ασφαλείας, για τα οποία θα μιλήσουμε εκτενώς στο δεύτερο κομμάτι της παρουσίασής μας, παρέχουν πολλές πληροφορίες, έως πάρα πολλές, οι οποίες είτε δεν φτάνουν στον επαγγελματία χρήστη ή στο ευρύ κοινό, ή ακόμα και αν φτάνουν, αυτός δεν έχει το γνωστικό επίπεδο να τις κατανοήσει. Αυτό για τον λόγο του ότι το δελτίο δεδομένων ασφαλείας για να δημιουργηθεί πρέπει να, να έχει κανείς γνώσεις της νομοθεσίας, γνώσεις τοξικολογίας, είναι ένα περίπλοκο έγγραφο, δεν δημιουργείται έτσι απλά. Οπότε το πρόγραμμα READ αυτό που κάνει είναι το εξής. Παίρνει τα δελτία δεδομένων ασφαλείας και από αυτό χρησιμοποιεί τις πληροφορίες οι οποίες είναι απολύτως απαραίτητες για τον επαγγελματία ή το βιομηχανικό ή το ευρύ κοινό, τέλος πάντων για τον οποιοδήποτε χρήστη. Οι πληροφορίες αυτές είναι η επικινδυνότητα του προϊόντος, δηλαδή αν είναι έφλεπτο, αν είναι ρευτιστικό. Μετά είναι τα μέτρα ατομικής προστασίας, δηλαδή αν πρέπει να φορέσει κάτι για να το χρησιμοποιήσει, αν πρέπει να προσέξει κάτι συγκεκριμένο που μπορεί να αφορά την αναπνοή, δηλαδή να πρέπει ο χώρος να αερίζεται ή να φορέσει μάσκα, τα μέτρα πρώτων βοηθειών, τι να κάνει άμα του πέσει στα μάτια, άμα έρθει σε επαφή με το δέρμα του, κάποια βασικά μέτρα πυρόσβεσης, δηλαδή μην ρίξει νερό ενώ το προϊόν με το νερό θα πάρει φωτιά πιο εύκολα. Και μετά κάποια στοιχεία σχετικά με την απόρριψη, δηλαδή αν ανακυκλώνεται, πώς να καθαρίσει μια άδεια συσκευασία ίσως, αν πρέπει να το πετάξει στα σκουπίδια, στα αστικά λίμματα ή όχι. Αυτά. Οπότε πρακτικά παίρνει το δελτίο δεδομένων ασφαλείας, το οποίο είναι ένα περίπλοκο έγγραφο, και το απλοποιεί για τον επαγγελματία χρήστη. Στο δελτίο δεδομένων ασφαλείας, στην κάρτα αυτή που φτιάχνει το πρόγραμμα το READ, η οποία λέγεται WIC, Workplace Instruction Card, η οποία περιέχει τις πληροφορίες που προανέφερα, δεν αναφέρονται στοιχεία όπως σύνθεση ή άλλα στοιχεία τα οποία μπορούν να προδώσουν σε εισαγωγικά τη συνταγή του προϊόντος σας. Παρά μόνο οι πολύ απαραίτητες πληροφορίες για τον επαγγελματία και το βιομηχανικό χρήστη και το ευρύ κοινό. Τώρα, το πρόγραμμα αυτό, καταρχάς δεν έχει κάποιο κόστος για εσάς, και πέρα από την κάρτα αυτή καθ' αυτή, παρέχουμε και έναν έλεγχο του δελτίου δεδομένων ασφαλείας σας, καθώς εμείς οι οποίοι πρόκειται να θα τα ελέγξουμε πριν τα βάλουμε στο σύστημα και πρόκειται να δημιουργηθούν οι WIC. Επίσης είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι οι WICs δεν θα είναι μόνο στα ελληνικά, αλλά θα είναι στα αγγλικά, στα σέρβικα, στα βουλγάρικα και στα αλβανικά, το οποίο πρακτικά καλύπτει όλη τη βαλκανική ζώνη και πάρα πολλούς προσδοκούς χρήστες οι οποίοι εργάζονται στην Ελλάδα. Γενικά θεωρούμε ότι είναι ένα πολύτιμο εργαλείο το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί με πολλούς τρόπους, δηλαδή μπορεί να αναρτήσετε τις WIC στη βιομηχανία προκειμένου να προστατεύσετε το προσωπικό σας, μπορείτε να τις μοιράζετε με το χέρι, δηλαδή μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε πάρα πολλές εφαρμογές. Λοιπόν, επίσης ένα ακόμα στοιχείο, μια ακόμα δυνατότητα η οποία θα υπάρχει, την οποία τώρα την επεξεργαζόμαστε, είναι το ότι όλες αυτές τις πληροφορίες που τώρα αναφέραμε, δηλαδή η WIC, η Workplace Instruction Card, θα είναι διαθέσιμα και μέσω του κινητού σας. Δηλαδή θα μπορείτε να μπαίνετε με το κινητό σας στο διαδίκτυο και να τις βλέπετε αυτές. Το οποίο είναι πολύ πρακτικό, διότι δεν υπάρχει ένας υπολογιστής εκεί πέρα που δουλεύει ο κάθε επαγγελματίας χρήστης. Ενώ το κινητό και γενικά τα smartphone υπάρχουν παντού πια.
Λοιπόν, να δούμε τώρα λίγο το site του προγράμματος. Λοιπόν, το οποίο είναι αυτό το οποίο βλέπετε και στις οθόνες σας. Είναι το www.lifepavlaread.gr. Αυτή είναι η ελληνική του έκδοση. Υπάρχει και αγγλική και σύντομα, πολύ σύντομα θα υπάρχουν και στις υπόλοιπες γλώσσες. Οι γενικές πληροφορίες μπορείτε να βρείτε για το πρόγραμμα στις διάφορες κατηγορίες, όπως ποιοι είναι οι στόχοι του έργου, ποια είναι τα αποτελέσματα που αναμένουμε. Επίσης, σημαντικό είναι να δείτε και ποιες εταιρείες συμμετέχουν, οι οποίες φέρονται σε μια κυλιόμενη μπάρα στη σελίδα, όπως βλέπετε και στις οθόνες σας. Καθώς επίσης, κλικάροντας στις συμμετέχουσες εταιρείες, μπορείτε να τις δείτε, όπως φαίνεται στις οθόνες σας πολύ σύντομα. Και κλικάροντας και στα site και στα εικονίδια των εταιρεών πάνε και στο site τους. Οπότε όλες οι εταιρείες οι οποίες συμμετέχονται θα φαίνονται και στο site. Λοιπόν, τώρα σχετικά με το πώς ανεβάζει κανείς, πώς χρησιμοποιεί το site του προκειμένου να ανεβάσει τα δελτία δεδομένων ασφαλείας τα οποία εμείς πρόκειται να ελέγξουμε και να δημιουργήσουμε τις WIG. Λοιπόν, καταρχάς, για να μπορέσει κάποιος να ανεβάσει δελτία δεδομένων ασφαλείας στην ιστοσελίδα του LiveRead, θα πρέπει να φτιάξει ένα προφίλ. Εγώ τώρα έχω φτιάξει ένα εδώ πέρα ήδη, οπότε δεν φαίνεται η οθόνη. Αλλά το μόνο πράγμα το οποίο χρειάζεται για να φτιάξει κανείς προφίλ, πρακτικά, είναι να διαλέξει ένα όνομα χρήστη, ένα κωδικό και να δώσει ένα email. Αυτά είναι τα απολύτως απαραίτητα. Το mail χρειάζεται οπωσδήποτε, γιατί μέσω του email θα γίνει επαλήθευση του προφίλ του χρήστη. Τώρα, εφόσον έχει κάνει κάποιος το προφίλ και έχει κάνει σύνδεση, φτάνει σε αυτή την οθόνη που βλέπετε και εσείς στις οθόνες σας. Όπου εδώ πέρα, πατώντας το διαχειριστείτε τα αρχεία, μπορεί να δει ό,τι έχει ανεβάσει. Για παράδειγμα, τώρα εδώ πέρα φαίνονται όλα τα δελτία δεδομένων ασφαλείας που έχουν ανέβει από το συγκεκριμένο χρήστη. Και έπειτα, πηγαίνοντας στο κάτω μέρος, υπάρχει επιλογή που λέει ανεβάστε νέα PDF. Είναι σημαντικό στο σημείο αυτό να αναφέρουμε ότι η πλατφόρμα για την ώρα επεξεργάζεται μόνο PDF. Αν και κατά κύριο λόγο τα δελτία δεδομένων ασφαλείας σε PDF κυκλοφορούν, οπότε εντάξει, δεν νομίζω ότι θα υπάρχει πολύ πρόβλημα με αυτά. Οπότε όταν θέλει να ανεβάσει κάτι, πατάει την επιλογή ανεβάστε νέα PDF, όπου είτε με επιλογή drag and drop, δηλαδή διαλέγει με το ποτίκι του όλα τα δελτία δεδομένων ασφαλείας τα οποία θέλει να ανεβάσει, είτε πατώντας το upload όπως θα κάνω εγώ τώρα, και από εκεί και μετά διαλέγει ποιο θέλει να ανεβάσει. Εγώ τώρα θα διαλέξω ένα που έχουμε εδώ ως δείγμα και υπάρχει μια μπάρα. Όταν αυτή η μπάρα τελειώσει, σημαίνει ότι το δελτίο δεδομένων ασφαλείας έχει ανέβει. Αλλά δεν έχουμε τελειώσει ακόμα. Από κάτω μας αναφέρει ότι η διαδικασία του ανεβάσματος του δελτίου δεδομένων ασφαλείας ήταν επιτυχής και θα πρέπει να δηλώσουμε και κάποιες λεπτομέρειες τώρα γι' αυτό. Οι λεπτομέρειες αυτές δεν είναι κάτι φοβερό. Το πιο βασικό είναι ποια είναι η εμπορική του ονομασία. Πληκτρολογώ εγώ μία τώρα. Αν έχει eco-label, το οποίο πρόκειται να προωθηθούν τα προϊόντα τα οποία έχουν eco-label. Αν γνωρίζουμε με ποια νομοθεσία επισημαίνεται το προϊόν, δηλαδή είναι με την παλιά, με την DPD, με τα πορτοκαλί τετράγωνα ή είναι με την καινούρια, με το CLP. Αν ξέρουμε το barcode του προϊόντος και μετά σε ποια κατηγορία ανήκει. Οι κατηγορίες είναι στάνταρ, έχουμε κάποιες στάνταρ κατηγορίες, τις οποίες θα τις μεγαλώνουμε όσο βλέπουμε ότι οι περισσότερες εταιρείες με διαφορετικά προϊόντα συμμετέχουν. Και μετά πατάτε το καταχώρηση. Τώρα, αυτή ήταν η διαδικασία. Τώρα εδώ πέρα μπορείτε να δείτε ότι στην κατηγορία χρώματα όπως έβαλα έχει ανέβει ένα καινούργιο προϊόν. Και από εδώ πέρα μπορώ να δω ποιο είναι αυτό το προϊόν. Εννοείται ότι στη συγκεκριμένη σελίδα του προφίλ πρόσβαση έχετε μόνο εσείς, οπότε τα δελτία δεδομένων ασφαλείας τα βλέπετε εσείς και εμείς προφανώς τα οποία θα τα ελέγξουμε. Το ευρύ κοινό δεν έχει πρόσβαση στη συγκεκριμένη σελίδα. Και στην αναζήτηση, στην οποία θα μπορεί να δει κάποιος τα Workplace Instruction Cards,
Επίσης, φαίνονται μόνο τα Workplace Instruction Sets και όχι το δελτίο δεδομένων ασφαλείας. Λοιπόν, επίσης στην ιστοσελίδα μπορείτε να βρείτε αυτό το οποίο είναι ένα εγχειρίδιο σχετικά με το πώς να εισάγετε και να επεξεργαστείτε τα δελτία δεδομένων ασφαλείας σας στην πλατφόρμα. Είναι ένας πάρα πολύ αναλυτικός οδηγός, το οποίο εξηγεί τα πάντα, όπως συνοπτικά αλλά και λεπτομερώς τη διαδικασία του πώς να φτιάξετε το προφίλ σας στην ιστοσελίδα, πώς να αναβάσετε, πώς να διαχειριστείτε, πώς να επεξεργαστείτε και πώς να διαγράψετε άμα χρειαστεί δελτία δεδομένων ασφαλείας από αυτή. Επίσης, υπάρχει και ένας συνοπτικός οδηγός για αυτούς οι οποίοι δεν θέλουν να διαβάσουν όλο το κείμενο, ο οποίος αναφέρει τα βασικά βήματα για το πώς μπορείτε εύκολα και γρήγορα να ανεβάσετε δελτία δεδομένων ασφαλείας, να κάνετε γρήγορα το account σας και να κάνετε τη δουλειά σας. Οπότε, αν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις σχετικά με την ιστοσελίδα ή γενικότερα με το πρόγραμμα το READ, θα τα καλώ να τις έχουμε τώρα, αλλιώς μετά θα προχωρήσουμε στο δεύτερο κομμάτι, το οποίο θα δείξουμε τη WIG και θα πούμε και για τα δελτία δεδομένων ασφαλείας εκτενώς. Σου βγάζει αυτό, σου ετοιμάζει βάσει των δεδομένων που περνάς, σου ετοιμάζει το SDS και καλά, μετά σου βγάζει να σου βγάλει. Το άλλο είναι το εύκολο. Γεια σας. Αν έχετε ερωτήσεις, έχετε 2 λεπτά για να τις τοποθετήσετε. Παρακαλώ όμως, για να μην μιλάμε όλοι ταυτόχρονα, να μας γράψετε πρώτα στο chat ότι θέλετε να λάβετε το λόγο για να το κάνουμε δρομολογημένα. Ο κύριος Λιάπης, Κώστας Λιάπης, έχει κάποια ερώτηση. Η μία είναι σε ποιες εταιρείες, σε ποιους φορείς απευθύνεται το πρόγραμμα, σε τι αποσκοπεί και αν είναι νομοθετική απέτηση. Μπορεί να την απαντήσει ο παρουσιαστής. Ναι, θα απαντήσω εγώ τώρα. Απευθύνεται σε εταιρείες οι οποίες παρέχουν προϊόντα σε επαγγελματίες χρήστες, όπως ας πούμε εταιρείες χρωμάτων, όπως αρχικά ξεκίνησε το πρόγραμμα, αλλά πλέον έχουμε επεκταθεί σε όλο το φάσμα των χημικών προϊόντων, σε εταιρείες παραγωγής απορριπαντικών, σε εταιρείες παραγωγής και παραγωγής και εισαγωγής φυσικά βιοκτώνων προϊόντων, λιπαντικών, λιπασμάτων. Θα έλεγα ότι οποιοδήποτε προϊόν μπορεί να φτάσει χημικό στα χέρια κάποιου επαγγελματία χρήστη μπορεί να συμμετέχει στο πρόγραμμα. Από εκεί και πέρα φυσικά και δεν είναι νομοθετική απέτηση. Η νομοθετική απέτηση είναι τα δελτία δεδομένων ασφαλείας, που θα μιλήσουμε στο δεύτερο σκέλος της παρουσίασης. Η συμμετοχή του θεωρούμε ότι μπορεί να δώσει πολλά, διότι και θα γίνει έλεγχο στο δελτίο δεδομένων ασφαλείας από την εταιρεία μας, η οποία έχει αρκετή εμπειρία στα θέματα σύνταξης δελτίων δεδομένων ασφαλείας, και θα είναι ένα πρόγραμμα εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Επίσης είναι ένα πρόγραμμα responsible care, αλλά βεβαίως επαναλαμβάνω ότι δεν πρόκειται για κάτι νομοθετικό, αλλά δεν έχει κάποιο κόστος, αλλά έχει μόνο ωφέλη. Γι' αυτό σας συστήνω να συμμετάσχετε. Κάποια άλλη ερώτηση?
Εφόσον από ό,τι βλέπω δεν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις, να πάμε στο δεύτερο σκέλος της παρουσίασής μας, που είναι τα δελτία δεδομένων ασφαλείας. Λοιπόν, να πούμε και λίγα λόγια για τα δελτία δεδομένων ασφαλείας. Κυρίως αυτά θα είναι κάποιες στοιχεία σχετικά με το ποιος υποχρεούται, τι πρέπει να περιλαμβάνει, τι πρέπει να κοιτάει κανείς, ποιες παγίδες εισαγωγικά υπάρχουν στα δελτία δεδομένων ασφαλείας. Καταρχάς τα βασικά στοιχεία, ποιοι τα παρέχουν, μάλλον τι περιλαμβάνει ένα δελτίο δεδομένων ασφαλείας. Περιλαμβάνει τις βασικές πληροφορίες, αλλά και με λεπτομέρεια στα ανατμήματα, σχετικά με το ουσία ή το μείγμα. Δηλαδή τι κίνδυνους έχει, αυτοί οι κίνδυνοι από ποια συστατικά οφείλονται, ποια άλλα συστατικά υπάρχουν, μπορεί να μην έχουν κίνδυνο για την ουσία μεν, αλλά μπορεί να έχουν ειδικά όρια έκθεσης, πώς χειρίζεται κανείς αυτή την ουσία, τι μέτρα ασφάλειας πρέπει να πάρει, ποια είναι τα μέτρα πρώτων βοηθειών, τι πρέπει να προσέχει σχετικά με την απόρριψη, τι πρέπει να προσέχει σχετικά με την πυρόσβεση αυτής της ουσίας, τι πρέπει να γνωρίζει σχετικά με τη μεταφορά της. Είναι, όπως αναφέρουμε και στο slide, πρακτικά είναι το σημαντικότερο μέσο επικοινωνίας σε ολόκληρη την αλυσίδα του εφοδιασμού της ουσίας ή του μείγματος. Τα στοιχεία αυτά παρέχονται από τον προμηθευτή της ουσίας ή του μείγματος. Αυτά τα στοιχεία μπορούν να χρησιμοποιηθούν, όπως φαίνεται, μπορούν να χρησιμοποιηθούν προφανώς από τους τεχνικούς ασφαλείας στα εκάστοτε εργοστάσια ή εγκαταστάσεις, σχετικά ώστε να πάρουν μέτρα ασφαλείας για το προσωπικό. Μπορεί να χρησιμοποιηθούν από πυροσβέστες, προκειμένου να δουν πώς μπορεί να γίνει η πυρόσβεση κάποια συγκεκριμένη ουσία ή μείγματος. Μπορεί να χρησιμοποιηθούν από τους υπεύθυνους μεταφοράς για να δουν πώς πρέπει να μεταφερθεί, πώς πρέπει να επισημανθεί η εξωτερική συσκευασία ενός προϊόντος. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί ακόμα και το κέντρο δηλητηριάσεων, προκειμένου να δουν τις σύνθεσες και να παράγουν ένα αντίστοιχο αντίδοτο για το μείγμα. Τώρα, ποιος έχει την ευθύνη του σύνταξης του δελτίου δεδομένων ασφαλείας? Ο γενικός κανόνας λέει ότι ο πρώτος στην αλυσίδα εφοδιασμού, ο παραγωγός, ο εισαγωγέας, ο αποκλειστικός αντιπρόσωπος, έχει την ευθύνη. Τώρα, από εκεί και πέρα οι μεταγενέστεροι χρήστες έχουν την ευθύνη και αυτοί του να ελέγχουν και να παράγουν το δικό τους δελτίο δεδομένων ασφαλείας, ακόμα και αν δεν το έχουν συντάξει ήδη. Εξαρτάται την περίπτωση. Τώρα, το νομοθετικό πλαίσιο το οποίο διέπει τη σύνταξη των δελτίων δεδομένων ασφαλείας είναι ο κανονισμός 453 του 2010, ο οποίος τροποποιεί τα παραρτήματα της νομοθεσίας REACH και θέτει ποιες είναι οι βασικές απαιτήσεις των δελτίων δεδομένων ασφαλείας. Μέχρι την 1η Έκτου ισχύει το παράρτημα 1 του κανονισμού, από την 1η Έκτου και μετά ισχύει το παράρτημα 2. Τώρα, ποιο είναι το νομοθετικό πλαίσιο το οποίο πέρα από το REACH, τα οποία διέπουν τα δελτία δεδομένων ασφαλείας? Είναι προφανώς ο κανονισμός CLP 1572-2008, ο οποίος είναι ο κανονισμός που έφτασε σε εφαρμογή από 1η Έκτου του 2015, ο οποίος πρακτικά διέπει την ταξινόμηση και την επισήμανση των μειγμάτων. Είναι ο κανονισμός που είναι τώρα, ας πούμε, στη μόδα, που είναι με τους ρόμβους. Μετά η προηγούμενη νομοθεσία, η οποία πρόκειται να αντικαταστήσει ο CLP, η 9945, η λεγόμενη TPD,
με τα τετράγωνα που αποκαλεί σύμβολα. Μετά υπάρχουν πολλές άλλες οδηγίες και κανονισμοί οι οποίοι διέπουν τα δελτία δεδομένων ασφαλείας, καθώς και ευρύτερες γνώσεις που θα πρέπει να έχει κάποιος προκειμένου να μπορεί είτε να συντάξει είτε να κάνει σωστή ανάγνωση ενός δελτίου δεδομένων ασφαλείας, όπως π.χ. οι οδηγίες οι οποίες θέτουν τα όρια επαγγελματικής έκθεσης, ή μετά ειδικές νομοθεσίες ανατύπου προϊόντος, όπως ο 648, ο οποίος θέτει ειδικές απαιτήσεις για τα απορριπαντικά, ή όπως άλλες νομοθεσίες όπως το 2003 που θέτει για τα λοιπάσματα, ή άλλοι για τα λοιπαντικά. Υπάρχουν ανάλογα με το είδος και την κατηγορία προϊόντος διαφορετικά πράγματα τα οποία πρέπει να φαίνονται στο δελτίο δεδομένων ασφαλείας. Επίσης, γνώσεις που θα πρέπει να έχει κάποιος ο οποίος θέλει να συντάξει ένα δελτίο δεδομένων ασφαλείας θα πρέπει να αφορούν τις μεταφορές, καθώς υπάρχει ένα ειδικό κομμάτι, το 14, το οποίο αφορά αποκλειστικά τις μεταφορές, πώς γίνονται οδικά μέσω του ADR, διαθαλάσσης μέσω του MTG, αεροπορικά μέσω του IATA. Επίσης θα πρέπει να έχει και τοξικολογικές αλλά και οικοτοξικολογικές γνώσεις, καθώς υπάρχουν και ειδικά παρακτήματα, ειδικά τμήματα στο δελτίο δεδομένων ασφαλείας, τα οποία αφορούν αυτό ακριβώς και θα πρέπει να φέρουν συγκεκριμένα στοιχεία, τα οποία πρόκειται να αναφέρουμε λίγο πιο μετά. Λοιπόν, και τώρα ο κανονισμός 453 του 2010 αναφέρει το εξής. Το δελτίο δεδομένων ασφαλείας καταρτίζεται από αρμόδιο πρόσωπο που λαμβάνει υπόψη του τις συγκεκριμένες ανάγκες των χρηστών προς τους οποίους απευθύνεται, εφόσον τους γνωρίζει. Οι προμηθευτές των ουσιών και των μειγμάτων μεριμνούν ώστε τα αρμόδια πρόσωπα να εκπαιδεύονται κατάλληλα συμπεριλαμβανομένης της επιμόρφωσης. Αυτό είναι πρακτικά, λέει αυτό το οποίο αναφέραμε πριν, ότι ποιοι πρόκειται να χρησιμοποιήσουν, μάλλον τι πρέπει να ξέρει αυτός το οποίο συντάσσει το δελτίο δεδομένων ασφαλείας και πώς πρόκειται να χρησιμοποιηθεί παρακάτω. Δηλαδή θα χρησιμοποιηθεί το τεχνικό ασφαλείας για την εκπαίδευση του προσωπικού, θα χρησιμοποιηθεί από την πυροσβεστική πιθανώς για την κατάσβεση μιας πυρκαγιάς, θα χρησιμοποιηθεί από τον υπεύθυνο μεταφορών, οπότε πρέπει και αυτός ο οποίος το συντάσσει να έχει και την αντίστοιχη γνώση. Λοιπόν, τώρα, ποιος έχει την υποχρέωση, μάλλον πότε υπάρχει υποχρέωση παροχής δελτίου δεδομένων ασφαλείας. Όταν μία ουσία και ένα μείγμα θα ξυνομείται ως επικίνδυνο. Όταν μία ουσία είναι PPD όπως λένε ή VPVP, δηλαδή όταν είναι ανθεκτική, βιοσυσσωρεύσιμη και τοξική ή άκρως ανθεκτική και άκρως βιοσυσσωρεύσιμη. Αυτές οι ουσίες υπάρχουν στο παράρτημα 13 του REACH. Επίσης, θα πρέπει να παρέχεται εδώ όταν μια ουσία ανήκει στις λεγόμενες Substances of Very High Concern, SVHC, οι οποίες επίσης φαίνονται στο REACH. Λοιπόν, επίσης, σε ποιους τώρα πρέπει να παρέχεται ένα δελτίο δεδομένων ασφαλείας. Το δελτίο δεδομένων ασφαλείας παρέχεται κατεξοχήν στους επαγγελματίες χρήστες για την αγορά κάποιου προϊόντος. Να τονίσουμε ότι η ανάρτηση στο διαδίκτυο, όπως φαίνεται, δεν συνιστά παροχή δελτίου δεδομένων ασφαλείας, αλλά μπορείτε παρόλα αυτά να το στείλετε ηλεκτρονικά μέσω ενός email, αλλά αυτό θεωρείται ότι παρέχεται το δελτίο δεδομένων ασφαλείας. Απλά η ανάρτηση στο διαδίκτυο δεν θεωρείται ότι το παρέχει. Λοιπόν, η γλώσσα του δελτίου δεδομένων ασφαλείας θα πρέπει να είναι η επίσημη του κράτους μέλους στην οποία διατίθεται το προϊόν, δηλαδή αν το προϊόν διατίθεται στην Ελλάδα, θα πρέπει το δελτίο δεδομένων ασφαλείας, όπως και άλλα στοιχεία του προϊόντος, όπως η ετικέτα π.χ., να είναι στα ελληνικά. Αν το παρέχετε σε άλλη χώρα, η Ιταλία ας πούμε, θα πρέπει να είναι στα ιταλικά. Λοιπόν, τώρα, μέχρι τον Ιούνιο,
ο προμηθευτής θα πρέπει να παρέχει το δελτίο δεδομένων ασφαλείας κατόπιν αιτήματος του καταναλωτή στις εξής περιπτώσεις. Αν περιέχει παραπάνω από 1% κατά βάρος μία αέρια ουσία η οποία είναι επικίνδυνη για την υγεία για το περιβάλλον ή πάνω από 0,2% κατόγκο αν είναι αέρια, καθώς και επίσης αν έχει ουσίες σε ποσοστό παραπάνω από 0,1% οι οποίες είναι ABT ή ABT, όπως είπαμε στο παράδειγμα του REACH, ή όταν έχει substances of very high concern, όπως είπαμε πριν. Επίσης, θα πρέπει να παρέχει δελτίο δεδομένων ασφαλείας κατόπιν αιτήματος, αν περιέχει ουσίες οι οποίες έχουν κινητικά όρια για την έκθεση στο χώρο εργασίας. Τώρα, από την 1η Ιουνίου και μετά, δηλαδή που έρχεται σε εφαρμογή ο CLP, δεν αλλάζουν και πολλά, δηλαδή εξακολουθεί να πρέπει να δώσει δελτίο δεδομένων ασφαλείας κατόπιν αιτήματος αν έχει παραπάνω από 1% κατά βάρος μη αέριο ή 0,2 για αέριο, αλλά πέρα από τις substances of very high concern αλλά και τις ουσίες που είναι στο παράρτημα 13 του REACH, θα πρέπει να δίνει δελτίο δεδομένων ασφαλείας και για ουσίες που περιέχονται σε ποσοστό μεγαλύτερο του 0,1% κατά βάρος και είναι στις κατηγορίες κινδύνου, καρκινογόνος κατηγορία 2, τοξική για την αναπαραγωγή κατηγορία 1α και 1β, καθώς και 2, ευαισθητοποιητική του δέρματος κατηγορία 1, ευαισθητοποιητική του αναπαυστικού κατηγορία 1 ή οποιαδήποτε είναι επικίνδυνη για το θυλασμό. Λοιπόν, πότε δεν υπάρχει υποχρέωση να δοθεί δελτίο δεδομένων ασφαλείας. Όταν το μείγμα ορίστηκε το ευρύ κοινό, καθώς θεωρείται ότι όλες οι απαραίτητες πληροφορίες και τα μέσα προστασίας θα υπάρχουν στην ετικέτα του προϊόντος. Όταν πρόκειται για ραδιενεργά προϊόντα, όταν πρόκειται για προϊόντα τα οποία βρίσκονται υπό την ελληνική επιτήρηση, για μη απομονωμένα ενδιάμεσα προϊόντα, για απόβλητα, καθώς και για ουσίες ή μείγματα τα οποία πρόκειται να χρησιμοποιηθούν για έρευνα και ανάπτυξη, οπότε δεν πρόκειται να διατεθούν στην αγορά. Λοιπόν, επίσης, δεν χρειάζονται δελτία δεδομένων ασφαλείας στα εξής προϊόντα, τα οποία στην τελική τους μορφή είναι φαρμακευτικά, κτηνιατρικά, καλλιτικά, ιατροτεχνολογικά, τρόφιμα ή ζωοτροφές. Είναι σημαντικό να πούμε στο συγκεκριμένο σημείο ότι οι πρώτες ύλες για αυτά πιθανώς να χρειάζονται δελτία δεδομένων ασφαλείας. Δεν χρειάζονται αυτά τα οποία είναι τα τελικά προϊόντα, στην τελική τους μορφή. Λοιπόν, πότε χρειάζεται τώρα να επικαιροποιήσουν το δελτίο δεδομένων ασφαλείας τους οι προμηθευτές. Προφανώς όταν υπάρξει κάποια αλλαγή η οποία θα επηρεάσει τα μέτρα διαχείρισης του κινδύνου, δηλαδή όταν έχει αλλάξει η κινδυνότητα του προϊόντος και θα πρέπει αντίστοιχα η εφοδιαστική αλυσίδα να λάβει άλλα μέτρα για να διαχειριστεί το κίνδυνο αυτόν. Όταν πρέπει να χορηγηθεί κάποιος αριθμός άδειας χρήσης, χρειάζεται διοδότηση, οπότε και αυτός πρέπει να αναφέρεται στο δελτίο δεδομένων ασφαλείας. Και όταν επιβληθεί περιορισμός για κάποια συγκεκριμένη χρήση, σύμφωνα με το REACH. Τώρα, όταν θα γίνει επικαιροποίηση του δελτίου δεδομένων ασφαλείας, θα πρέπει να ενημερωθούν όλοι στην εφοδιαστική αλυσίδα. Θα πρέπει το δελτίο δεδομένων ασφαλείας να φαίνεται ότι είναι άλλη έκδοση, θα πρέπει να λέει έκδοση 2, 3, αντίστοιχα ποια είναι, πότε έγινε η αναθεώρησή του, καθώς και στο παράρτημα 16 θα φαίνονται ποιες αλλαγές έχουν γίνει στο τμήμα 16, με συγχωρείτε, να φαίνονται ποιες αλλαγές έχουν γίνει στο δελτίο δεδομένων ασφαλείας. Λοιπόν, τώρα, ποια είναι η δομή ενός δελτίου δεδομένων ασφαλείας. Το δελτίο δεδομένων ασφαλείας αποτελείται από 16 τμήματα παραγράφους, οι οποίοι έχουν και υποπαραγράφους. Όλα τα τμήματα, όλοι οι παράγραφοι και όλοι οι υποπαράγραφοι του δελτίου δεδομένων ασφαλείας πέρα συμπληρώνονται. Δεν μένει τίποτα κενό, ακόμα και αν δεν υπάρχουν στοιχεία, απλά αναφέρουμε ότι δεν υπάρχουν στοιχεία. Επίσης, για δελτία δεδομένων ασφαλείας τα οποία έχει δημιουργηθεί αξιολόγηση χημικής ασφαλείας, συνοδεύονται από τα αντίστοιχα σενάρια έκθεση στο παράρτημα.
Λοιπόν, η δομή του δελτίου δεδομένων ασφαλείας που πρέπει να είναι γνωστή στους περισσότερους έχει τις εξής παραγράφους, τις οποίες θα αναλύσουμε συνοπτικά παρακάτω. Στην παράγραφο 1 έχει τα στοιχεία της ουσίας ή του μείγματος και της εταιρείας της επιχείρησης. Στην παράγραφο 2 υπάρχει ο προσδιορισμός επικινδυνότητας. Στην παράγραφο 3 η σύνθεση και πληροφορίες για τα συστατικά. Στην παράγραφο 4 τα μέτρα των βοηθειών. Στην παράγραφο 5 τα μέτρα καταπολέμησης πυρκαγιάς. Στην παράγραφο 6 η αντιμετώπιση τυχαίας έκρησης. Στην παράγραφο 7 ο χειρισμός και η αποθήκευση. Στην παράγραφο 8 ο έλεγχος της έκθεσης και ατομική προστασία. Στην παράγραφο 9 υπάρχουν οι φυσικές και χημικές ιδιότητες. Στην παράγραφο 10 η σταθερότητα και η δραστικότητα. Στην 11 υπάρχουν τα τοξικολογικά στοιχεία. Στην 12 υπάρχουν τα οικοτοξικολογικά στοιχεία. Στη 13 υπάρχουν τα στοιχεία σχετικά με την απόρριψη. Στη 14 τα στοιχεία σχετικά με την μεταφορά. 15 τα γενικότερα στοιχεία της νομοθεσίας. Και στη 16 υπάρχουν άλλες πληροφορίες, καθώς και τα σενάρια έκθεσης, αν πρόκειται για εκταμένο δελτίο δεδομένων ασφαλείας. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα και από τους τίτλους μόνο, φαίνεται πόσα πολλά θέματα καλύπτει και πόσο σφαιρικά καλύπτει το δελτίο δεδομένων ασφαλείας μία ουσία ή ένα προϊόν. Τοξικολογικά, οικοτοξικολογικά, απόρριψη, μεταφορά, δεν είναι ένα απλό έγγραφο, χρειάζεται κάποιον με γνώσεις για να το συντάξει και αντίστοιχα χρειάζεται κάποιον με γνώση για να μπορέσει να το διαβάσει όλο. Λοιπόν, σχετικά με το τμήμα 1, συνοπτικά θα πρέπει να αναφέρονται τα εξής. Ο αναγνωριστικός κωδικός προϊόντος, ο οποίος θα πούμε παρακάτω τι είναι και πώς εκφράζεται για ουσία ή μείγμα. Οι συναφείς προσδιορώμενες χρήσεις του προϊόντος, τα στοιχεία προμηθευτή του δελτίου δεδομένων ασφαλείας και ο αριθμός τηλεφώνου επίγουσας ανάγκης. Τώρα, ο αναγνωριστικός κωδικός για τα μείγματα είναι η εμπορική ονομασία του προϊόντος. Για τις ουσίες είναι ο αριθμός index εφόσον αυτός ανήκει, η ουσία ανήκει στο παράρτημα, ο αριθμός CC ή ο αριθμός CAS. Επίσης, στο σημείο αυτό, στα δελτία δεδομένων ασφαλείας των ουσιών, εφόσον η ουσία είναι καταχωρημένη, θα πρέπει να φαίνεται και ο αριθμός καταχώρησης. Στο τμήμα 1.3 θα πρέπει να φαίνεται ο παραγωγός και ο προμηθευτής, τα στοιχεία του δηλαδή, ποια είναι η διεύθυνση, ταχυδρομικός κώδικας, χώρα, τηλέφωνο και η διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Θα ήταν καλό δηλαδή εμείς συστήνουμε η διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου η οποία θα δοθεί να είναι σχετική με αυτή η οποία εξέδωσε με αυτόν το οποίο εξέδωσε το δελτίο δεδομένων ασφαλείας. Τώρα, στο τμήμα 2 που αφορά την επικινδυνότητα. Στην ταξινόμηση μιας ουσίας θα πρέπει να φαίνεται η ταξινόμησή της με το διτό σύστημα, δηλαδή και με τον παλιό κανονισμό, με την παλιό οδηγία 67548, τη λεγόμενη PSD, αλλά και με το καινούργιο, με το CLP. Για το μείγμα θα πρέπει να φαίνεται, τώρα που είναι μεταβατική περίοδος, θα πρέπει να φαίνεται υποχρεωτικά η οδηγία 1999/45, δηλαδή η DPD, η παλιά με τα τετράγωνα, και από 1η Ιουνίου είναι υποχρεωτικό να φαίνεται η καινούριος κανονισμός, ο CLP. Για αυτούς οι οποίοι πρόκειται να επιλέξουν από τώρα, δηλαδή από τη μεταβατική περίοδο που διανύουμε τώρα, να αλλάξουν τις ετικέτες τους σε CLP, θα πρέπει στο σημείο αυτό να φαίνεται και για το μείγμα το διτό σύστημα. Δηλαδή να φαίνεται και ποια είναι η επικινδυνότητα βάσει του κανονισμού CLP με τους ρόμβους, αλλά και ποια είναι η επικινδυνότητα βάσει της οδηγίας DPD, τα τετράγωνα τα πορτοκαλί. Τώρα, τα στοιχεία επισήμανσης, το 2.2, για ουσίες αναφέρουν τα εικονογράμματα, τις προειδοποιητικές λέξεις, κίνδυνος ή προσοχή, τις φράσεις H, hazard statements, και τις φράσεις H που είναι ειδικές για την Ευρώπη, τις EUH, τις δηλώσεις P, P statements, proportionate statements, και τις συμπληρωματικές πληροφορίες. Για μείγματα, αν ακολουθούν την DPD πρέπει προφανώς να έχουν τα στοιχεία της DPD, αν ακολουθούν το CLP πρέπει να έχουν τα στοιχεία του CLP. Δύο πράγματα είναι σημαντικά ότι στο συγκεκριμένο σημείο, ότι ενώ στο 2.1
έχουμε διτό σύστημα όσον αφορά την ταξινόμηση, στο 2.2 θα φαίνεται μόνο το ένα σύστημα. Ποιο σύστημα? Αυτό το οποίο θα φαίνεται στην ετικέτα. Και θα πρέπει να υπάρχει απόλυτη ταύτιση ανάμεσα στο τι γράφει η ετικέτα και το τι γράφει το τμήμα 2.2 του Δελτίου Δεδομένων Ασφαλείας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Τώρα, σχετικά με το τμήμα 3, το οποίο περιέχει τη σύνθεση και γενικά πληροφορίες για τα συστατικά του προϊόντος. Καταρχάς, υπάρχει μια περιγραφή του μείγματος, τι είναι, π.χ. υδατικό γυάλιμα καυστικού νατρίου που έχω αναφέρει στο slide. Και κατά δεύτερο, ποια είναι τα επικίνδυνα συστατικά, όπως ορίζει ο 453. Στα επικίνδυνα συστατικά θα πρέπει να φαίνονται και αυτά με το διτό σύστημα ταξινόμησης, δηλαδή και με DPD και με CLP. Επίσης, εκτός από το ποια περιέχονται, θα πρέπει να φαίνεται και πόσο περιέχονται, είτε αναφέροντας τα ακριβή ποσοστά κατά φθήνουσα σειρά, είτε εύρη ποσοστών κατά φθήνουσα σειρά. Λοιπόν, τώρα, στο τμήμα 3, αν το μείγμα είναι επικίνδυνο, φαίνονται τα εξής. Οι επικίνδυνες ουσίες σύμφωνα με την παλιά ή την νέα νομοθεσία που ξεπερνούν τα όρια συγκέντρωσης που ορίζονται από την εκάστοτε νομοθεσία. Θα πρέπει να φαίνονται οι ουσίες τα οποία έχουν κοινοτικά όρια έκθεσης, καθώς και οι ουσίες οι οποίες περιλαμβάνονται σε παραρτήματα του REACH, όπως η ABT ή η SVHC, και είναι σε ποσοστό άνω του 0,1% στο μείγμα. Τώρα, αν το μείγμα δεν είναι επικίνδυνο, οι επικίνδυνες ουσίες οι οποίες θα πρέπει να φαίνονται οι επικίνδυνες ουσίες σύμφωνα με τη DSD ή με το CLP, οι οποίες περιέχονται σε ποσοστό άνω του 1% αν πρόκειται για μη αέριες ή 0,2% αν πρόκειται για αέρια μείγματα, και πάλι ουσίες οι οποίες έχουν ειδικά κοινοτικά όρια έκθεσης, και πάλι ουσίες οι οποίες ανήκουν σε παρακτήματα του REACH και βρίσκονται σε ποσοστά άνω του 0,1%. Λοιπόν, τώρα επίσης για ουσίες οι οποίες έχουν καταχωρηθεί βάσει REACH, στο τμήμα 3 θα πρέπει να φαίνονται και αριθμοί καταχώρησης. Προκειμένου να μην φαίνονται ποιοι είναι οι προμηθευτές, έχουν το δικαίωμα οι προμηθευτές του Δελτίου Δεδομένων Ασφαλείας να καλύψουν τα 4 τελευταία ψηφία των αριθμών καταχώρησης. Τώρα έχουμε ενδεικτικά κάποια παραδείγματα του πώς θα έπρεπε να είναι, πώς είναι ένα τμήμα 3 ιδανικά. Δηλαδή βλέπετε ότι έχει τον αριθμό καταχώρησης, π.χ. για κάποια ουσία βλέπω έχουμε 2. Η οποία τα 4 τελευταία ψηφία που προσδίδουν τον προμηθευτή της ουσίας είναι συμπληρωμένα με χ, για να μην φαίνεται. Έχουμε την επικινδυνότητα και με τα δύο συστήματα. Έχουμε το cash number και το index number. Και έχουμε και το εύρος του ποσοστού. Λοιπόν, πριν προχωρήσουμε στο παρακάτω τμήμα, να δούμε αν υπάρχουν ερωτήσεις μέχρι εδώ, γιατί καταλαβαίνετε ότι όλα αυτά μπορεί να είναι πολύ πληροφορία μαζεμένη. Οπότε όποιος θέλει μπορεί να πληκτρολογήσει και να πάρει το λόγο, ή να πληκτρολογήσει κατευθείαν την ερώτηση και να μας την απευθύνει ο συνεργάτης μας, ο κ. Διορόγης. Έχουμε μια ερώτηση από την κυρία Σταματία Τσιαφογιάννη. Στην τελευταία ουσία, γιατί δεν γράφεται ο αριθμός καταχώρησης? Προφανώς εννοεί το παράδειγμα του τμήματος 3, όπου είχε τις ουσίες, τις περιεχόμενες ουσίες.
Ο λόγος που δεν αναφέρεται είναι γιατί δεν έχουν όλες οι ουσίες αριθμό καταχώρησης. Αυτό που θέλαμε να δείξουμε με αυτό το παράδειγμα είναι ότι αν κάποια ουσία έχει καταχωρηθεί και εσείς έχετε αυτή την πληροφορία από τον προμηθευτή σας, πρέπει να τη δείξετε και στο δελτίο δεδομένων ασφαλείας του μείγματος. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι όποια επικίνδυνη ουσία εμφανίζεται στο δελτίο δεδομένων ασφαλείας πρέπει απαραίτητα να συνοδεύεται και από αριθμό καταχώρησης. Έχουμε μια άλλη ερώτηση από τον κύριο Κώστα Λιάπη. Θα δώσω το λόγο στον κύριο Λιάπη γιατί κάτι δεν καταλαβαίνω καλά, να την απευθύνει αν μπορεί με το μικρόφωνο. Ναι. Ναι, κύριε Λιάπη, σας ακούμε. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω είναι ότι ο τεχνικός ασφαλείας που ενδεχομένως αυτός θα έχει στην δικαιοδοσία του τη σύνταξη ή τέλος πάντων είναι ένας που ασχολείται με την διεκπαιρέωση των προτύπων ή με το περιβάλλον, θα πρέπει να είναι τόσο καλά καταρτισμένος απέναντι σε νομοθεσίες ή σε τύπου ADR και διάφορες ευρωπαϊκές νομοθεσίες για να μπορέσει να ανταπεξέλθει πάνω σε ένα τέτοιο σύστημα. Σωστά. Και αν ποτέ θα μπορέσει να πάρει αυτή την εξειδίκευση, να πάρει αυτή την... Κοιτάξτε, δεν είπε κανείς ότι είναι εύκολη δουλειά, σίγουρα είναι πάρα πολύ δύσκολη. Υπάρχει ένα διάγραμμα, το έχει ο ΣΕΦΙΚ, νομίζω να το έχει βγάλει, δεν είμαι σίγουρη, που δείχνει πώς έχει ξεκινήσει η νομοθεσία από το 2005 και μετά. Συνεχώς βγαίνουν καινούργιοι κανονισμοί, ακόμη και να πεις ότι φτάνει σε ένα πολύ καλό επίπεδο πρέπει να υπάρχει συνεχής επιμόρφωση και συνεχής εκπαίδευση. Γι' αυτό κιόλας πραγματοποιούμε και τα σεμινάρια κατά καιρούς. Ο ίδιος ο ΕΚΑ προτείνει όσοι δεν τα καταφέρνουν οι μικρές εταιρείες και αυτά να απευθύνονται σε συμβούλους. Το σίγουρο είναι, εντάξει, μπορεί να το κάνει ο τεχνικός ασφαλείας, αλλά το πόσο χρόνο έχει ένας τεχνικός ασφαλείας να αφιερώσει για να είναι ενημερωμένος και από την αλλά μέρα με την ημέρα πλέον, δεν μιλάμε για έτη. Αυτό είναι απόφαση της εταιρείας σας. Δεν είναι ότι δεν μπορεί, είναι κατά πόσο έχει το χρόνο και την όρεξη και την κατάρτιση για να κάνει κάτι τέτοιο. Απλά θέλω να επισημάνω ότι αντί να γίνονται πιο απλοϊκά και πιο απλά τα πράγματα, ούτως ώστε να υπάρχει ένα σύστημα αναγνωρισιμότητας συνηθιών και αντιμετώπισης τέτοιων καταστάσεων, γίνονται όλο και πιο σύνθετα. Έτσι. Εμπλέκονται και άλλες νομοθεσίες και γίνεται μπερδεμένο το σύστημα. Ναι, όσο πάει και δυσκολότερο. Δηλαδή δεν νομίζω ότι έχουμε να περιμένουμε για πιο απλά τα πράγματα. Εδώ ήδη ο CLP που είναι ένας καινούριος κανονισμός και ήδη έχει μετράει 6 τροποποιήσεις. Και αυτό δεν έχει τεθεί καν σε πλήρη εφαρμογή. Νομίζω ότι δεν έχουμε να περιμένουμε σε καμία περιπτώσει να γίνει κάτι πιο απλό. Θα γίνει όλο και πιο σύνθετο. Ευχαριστώ πολύ. Έχουμε μία ακόμη ερώτηση από την κυρία Γιαννούτσου Νίκη. Όταν μια ουσία δεν ταξινομεί το τελικό προϊόν αλλά είναι επικίνδυνη, αναφέρεται στην παράγραφο 3. Εξαρτάται το ποσοστό της. Αν έχει σημασία καταρχήν αν το ίδιο το μείγμα ταξινομείται ή όχι, ξεκινάμε από αυτό. Και μετά από εκεί και πέρα, αν υποθέσουμε ας πούμε ότι δεν ταξινομείται το μείγμα, όσες ουσίες επικίνδυνες είναι πάνω από 1% αναφέρονται. Αυτό είναι ενδεικτικό παράδειγμα. Εξαρτάται ποια είναι η επικινδυνότητα, αν ταξινομείται το μείγμα ή όχι, αυτά αναφέρονται στον κανονισμό, το 453. Και φυσικά αν είναι και κάποια ουσία η οποία χρειάζεται διοδότηση, είναι substance of very high concern, είναι ανάλογα την περίπτωση. Και συνεχίζοντας
περί του τμήματος των τμήματων των δελτίων δεδομένων ασφαλείας. Θα πάμε κατευθείαν στο τμήμα 8, στο οποίο επίσης και αυτό χρειάζεται μια σχετική προσοχή. Τώρα, τι περιλαμβάνει το τμήμα 8? Περιλαμβάνει τους παραμέτρους ελέγχου, τους ελέγχους έκθεσης, ποιοι είναι οι κατάλληλοι μηχανικοί έλεγχοι, ποια είναι τα μέτρα ατομικής προστασίας, τα λεγόμενα MAP, όπως και ποιος είναι ο ατομικός προστατευτικός εξοπλισμός, και περιέχει και στοιχεία για τον έλεγχο περιβαλλοντικής έκθεσης. Στο τμήμα αυτό αναφέρονται οι τιμές των οριακών τιμών επαγγελματικής έκθεσης, καθώς και των βιολογικών οριακών τιμών. Αυτές πάνε ανακράτος μέλος, δίνονται για κάθε ουσία, οπότε πρακτικά οι ουσίες στο τμήμα 3, ας πούμε, που φαίνονται μόνο λόγω των οριακών τιμών έκθεσης, στο τμήμα 8 φαίνονται και ποια είναι η συγκεκριμένη οριακή τιμή. Επίσης στο τμήμα 8 φαίνονται οι τιμές DINEL και PINEC, εφόσον οι ουσίες είναι καταχωρημένες και άρα έχει γίνει και έκθεση χημικής ασφάλειας. Τώρα, το τμήμα 9 περιέχει τις φυσικοχημικές ιδιότητες μιας ουσίας ή ενός μείγματος. Οι πληροφορίες αυτές θα πρέπει, εφόσον μια ουσία είναι καταχωρημένη, προέρχονται από το φάκελο καταχώρησης της ουσίας, ή εφόσον είναι μείγμα και έχουν μελετηθεί, έχουν γίνει τεστ, προέρχονται ή από εκτιμήσεις ή από βιβλιογραφία, προέρχονται από αυτά. Σημαντικό είναι στο συγκεκριμένο τμήμα φυσικοχημικά στοιχεία τα οποία συνδέονται με άλλα τμήματα του δελτίου δεδομένων ασφαλείας, να συνάδουν με τα συγκεκριμένα τμήματα. Δηλαδή, π.χ. αν μια ουσία είναι έφλεκτη και έχει ένα συγκεκριμένο flashpoint το οποίο γνωρίζουμε, θα πρέπει το συγκεκριμένο flashpoint να συνάδει και με το τμήμα 14, το οποίο περιέχει τα στοιχεία της μεταφοράς. Ή αν μια ουσία είναι διαβρωτική λόγω pH, θα πρέπει να φαίνεται το pH στο τμήμα αυτό, έτσι ώστε να συνάδει με το τμήμα 2 που παρουσιάζει την επικινδυνότητα. Καθώς και με το τμήμα το οποίο παρουσιάζονται η διαφορετικότητα και η ρυθμιστικότητα του μείγματος. Στο τμήμα 11, για την ακρίβεια που θα αναφέρουμε τώρα. Τώρα, το τμήμα 11 αναφέρει τοξικολογικές πληροφορίες για τα μείγματα και για τις ουσίες, τιμές είτε βιβλιογραφικές είτε πειραματικές που αφορούν την οξέα τοξικότητα, τον ερεθισμό, τη διαβρωτικότητα, την ευαισθητοποίηση, τη τοξικότητα σε επαναλαμβανόμενη δόση, αλλά και σε φάρμακο δόση, την καρκινογένεση, τη μεταλλαξιγένεση και την τοξικότητα στην αναπαραγωγή. Σημαντικό, το οποίο το έχει φέρει ο CLP τώρα στο προσκήνιο, είναι πως όταν ένα μείγμα έχει ταξινομηθεί βάσει του CLP πάντα στις κατηγορίες οξείας τοξικότητας, θα πρέπει να φαίνεται και το ATMIX, δηλαδή το Acute Toxicity Estimate, δηλαδή το αποτέλεσμα της υπολογιστικής μεθόδου στον οποίο υπολογίστηκε η οξεία τοξικότητα του μείγματος. Αυτό θα πρέπει να φαίνεται στο τμήμα 11. Καθώς θα πρέπει να φαίνονται επίσης και ό,τι στοιχεία υπάρχουν για την οξεία τοξικότητα των ουσιών που περιλαμβάνονται στο μείγμα. Αυτό είναι καινούριο, δεν υπήρχε μέχρι τώρα, καθώς γενικότερα τα στοιχεία της τοξικότητας τα έφερε στο προσκήνιο ο νέος κανονισμός CLP και θα πρέπει όλα αυτά να φαίνονται στο τμήμα 11. Αντίστοιχα, πριν πάμε στο τμήμα 15, θα πρέπει να φαίνονται και στο τμήμα 12 τα στοιχεία της τοξικότητας για το περιβάλλον. Με παρόμοιο τρόπο όπως θα φαίνονται και στο τμήμα 11. Τώρα, στο τμήμα 15, στο οποίο φαίνονται στοιχεία σχετικά με άλλες νομοθεσίες, αλλά και την νομοθεσία των δελτίων δεδομένων ασφαλείας. Δηλαδή, στο 15.1 θα παρέχονται πληροφορίες της ουσίας, του μείγματος ή ουσιών που περιέχονται στο μείγμα, τα οποία έχουν να κάνουν με άλλες νομοθεσίες, όπως π.χ. με τις νομοθεσίες των απορρυπαντικών ή κατορμοζόμενες ουσίες της ΕΒΕΖΟ ή άλλες πιθανές νομοθεσίες. Και επίσης στο 15.2 φαίνεται αν έχει διενεργηθεί αξιολόγηση χημικής ασφαλείας
για τη συγκεκριμένη ουσία ή μείγμα. Πιο πιθανό για ουσία βέβαια. Τώρα, αν έχει γίνει αξιολόγηση χημικής ασφαλείας και άρα έχει καταχωρηθεί η συγκεκριμένη ουσία, πιθανότατα έχει ένα εκτεταμένο δελτίο δεδομένων ασφαλείας, το λεγόμενο ESDS, Extended SDS, το οποίο, όπως είπα, αφορά τις καταχωρημένες επικίνδυνες ουσίες και συνοδεύει, και το ιδιαίτερο που έχει αυτό είναι ότι στο τμήμα 16 υπάρχει ένα παράρτημα στο οποίο περιέχει τα σενάρια έκθεσης. Τώρα, τα σενάρια, τα σενάρια έκθεσης τα οποία περιέχονται στο τμήμα 16 του Δελτίου Δεδομένων Ασφαλείας, τα οποία καλύπτουν όλες τις χρήσεις σε όλο τον κύκλο ζωής της ουσίας από την παρασκευή του μέχρι την απόρριψή του. Πιο συγκεκριμένα θα πρέπει να περιλαμβάνονται χρήσεις στην εγκατάσταση, χρήσεις από τους πελάτες, είτε για δικές τους παραγωγή, είτε για διεργασίες, είτε για μεταγενέστερους χρήστες, καθώς και αν υπάρχουν αντιδεικνυόμενες χρήσεις. Τώρα, σχετικά με τα σενάρια έκθεσης, τα σενάρια έκθεσης περιλαμβάνουν όλα τα απαραίτητα μέτρα διαχείρισης του κινδύνου, τα οποία θα πρέπει να λάβει υπόψη του ο χρήστης αυτής της ουσίας καθ' όλη τη διάρκεια του κύκλου της ζωής μιας ουσίας και σε όλες τις συνθήκες λειτουργίας για αυτή την ουσία. Δηλαδή, όταν λέμε συνθήκες χειρισμού, εννοούμε την ποσότητα, τη συχνότητα, τη διάρκεια της έκθεσης, τις τεχνολογίες διεργασίας, τον περιορισμό και τα μέτρα διαχείρισης κινδύνου μπορεί να είναι κάποιο τοπικό σύστημα εξαιρεσμού, μπορεί να είναι εξοπλισμοί ατομικής προστασίας, μπορεί να είναι ειδικά μέτρα ασφαλείας, και επίσης περιλαμβάνει και τη διαχείριση αποβλήτων. Λοιπόν, ενώ το κύριος κομμάτι του Δελτίου Δεδομένων Ασφαλείας μπορεί να είναι κοινό για κάθε έναν από τους μεταγενέστερους χρήστες μιας ουσίας, τα σενάρια έκθεσης μπορεί να μην αφορούν όλους τους μεταγενέστερους χρήστες. Οπότε αυτό το οποίο συνίσταται είναι η επισύναψη των δελτίων των σεναρίων έκθεσης για κάθε χρήστη ξεχωριστά ή ανά ομάδα χρηστών. Να το πούμε λίγο πιο πρακτικά και να το πούμε όπως και με τις επιλογές που θέτει το REACH, είναι ότι όταν πρόκειται για ουσία και υπάρχουν σενάρια έκθεσης, γενικά δίνονται όλα. Και από εκεί και μετά ο μεταγενέστερος χρήστης, ο οποίος θα πρέπει να περιλάβει και αυτός το σενάριο έκθεσης το οποίο τον αφορά, έχει μία από τις εξής επιλογές. Είτε θα περιλάβει όλα τα σενάρια έκθεσης από την ουσία του στο Δελτίο Δεδομένων Ασφαλείας του μείγματος. Βέβαια, αυτό αναγκαστικά θα κάνει ένα Δελτίο Δεδομένων Ασφαλείας του μείγματος πολύ μεγάλο σε όγκο. Είτε θα περιλάβει μόνο τη συγκεκριμένη χρήση η οποία τον ενδιαφέρει, π.χ. για χρήση για παραγωγή λιπάσματος, για παραγωγή λιπαντικού, για παραγωγή περιβαλλοντικού, για οτιδήποτε, ή εφόσον μπορεί και έχει τη δυνατότητα, μπορεί να πάρει τα στοιχεία του σεναρίου έκθεσης για τη χρήση που τον ενδιαφέρει και να τα συμπεριλάβει μέσα στο Δελτίο Δεδομένων Ασφαλείας. Για παράδειγμα, αν το συγκεκριμένο σενάριο έκθεσης αναφέρει συγκεκριμένα μέτρα ατομικής προστασίας, θα τα αναφέρει στο τμήμα που αναφέρει τα μέτρα ατομικής προστασίας. Ή αντίστοιχα, αν έχουμε στοιχεία για την απόρριψη, θα τα αναφέρει στο αντίστοιχο σημείο στο οποίο αναφέρονται τα μέτρα για την απόρριψη. Να δούμε τώρα αν υπάρχουν περαιτέρω ερωτήσεις ή πληροφορίες βάσει και αυτών που είπαμε τώρα. Ναι, μέχρι στιγμής έχουμε τις εξής ερωτήσεις από την κυρία Σταματία Τσιαφογιάννη. Αν μια εταιρεία έχει εκδώσει δελτίο δεδομένων ασφαλείας στα αγγλικά και ενημερώνει ότι δεν το μεταφράζει στα ελληνικά επειδή δεν είναι επικίνδυνο, ισχύει κάτι τέτοιο?
Ναι, εφόσον υπάρχει υποχρέωση έκδοσης δελτίου δεδομένων ασφαλείας και παροχής του, οπωσδήποτε πρέπει να είναι στα ελληνικά. Εφόσον όμως δεν υπάρχει, τότε εντάξει, δεν έχει σημασία είτε στα αγγλικά είτε σε οποιαδήποτε άλλη γλώσσα. Αλλά για να πούμε ότι δεν υπάρχει απέτηση έκδοσης δουντουά, πρέπει όχι μόνο το μείγμα να μην είναι επικίνδυνο, πρέπει να μην περιέχει επικίνδυνες ουσίες, πρέπει να μην περιέχει ουσίες με κοινοτικά όρια έκθεση στον εργασιακό χώρο, πρέπει να μην περιέχει HVAC ουσίες, γενικά όλα αυτά που είπαμε. Αν όλα αυτά ισχύουν, δεν υπάρχει, και μιλάμε για ένα ακίνδυνο προϊόν χωρίς καμία επικίνδυνη ουσία, τότε δεν χρειάζεται καν να παρέχει δελτίο δεδομένων ασφαλείας. Οπότε δεν συζητάμε πλέον για τη γλώσσα καθόλου. Να ρωτήσω όμως κάτι. Ναι, κυρία Τσιαφογιάννη, ακούγεστε. Για να έχει εκδοθεί όμως έστω και στα αγγλικά, δεν σημαίνει ότι υπάρχει κάποια υποχρέωση? Όχι. Πολλές φορές τα δελτία δεδομένων ασφαλείας εκδίδονται διότι τα ζητάει η αγορά, είναι το μέσο επικοινωνίας. Δεν σημαίνει γενικά ότι όταν έχουμε δελτίο δεδομένων ασφαλείας για κάποιο προϊόν ήταν απαραίτητη η έκδοσή του νομοθετικά. Όπως επίσης δεν σημαίνει ότι είναι και σωστό το δελτίο δεδομένων ασφαλείας, αλλά αυτό είναι μια άλλη κουβέντα. Υπάρχει Ναι, μπορείτε να την πείτε. Εάν όλα τα δελτία δεδομένων ασφαλείας πρέπει να έχουν και κωδικό ΕΚΑ, να περιλαμβάνουν και κωδικό ΕΚΑ μέσα στα δελτία τους? Αυτό συνίσταται, δεν θα έλεγα ότι είναι υποχρεωτικό. Αν τον γνωρίζετε μπορείτε να τον βάλετε στο τμήμα 13, αλλά γενικά εφόσον βάζουμε τις μεθόδους διαχείρισης αποβλήτων, ναι, μπορείτε να βάλετε και τον κωδικό ΕΚΑ, αλλά δεν θα έλεγα ότι είναι υποχρεωτικό. Πιο πολύ πρέπει να περιγράψετε τον τρόπο που θα γίνει η απόρριψη, να πείτε, ας πούμε, να αποθαρρύνετε την απόρριψη λιμάτων, αν χρειάζονται ειδικές προφυλάξεις ή οποιαδήποτε ειδική διαχείριση αποβλήτων να το πείτε, τέτοιου είδους θέματα. Μέσα αυτά βέβαια συμπεριλαμβάνεται και ο κωδικός ΕΚΑ, αλλά δεν αναφέρεται ρητά στο 453 ότι ο κωδικός ΕΚΑ πρέπει να φαίνεται σε κάθε δελτίο δεδομένων ασφαλείας. Και στην ετήσια έκθεση παραγωγό αποβλήτου βάζει όποιο κωδικό ΕΚΑ θέλει μετά ο χρήστης? Τώρα αυτό είναι άλλη κουβέντα. Εδώ τώρα σας λέμε καθαρά για τα δελτία δεδομένων ασφαλείας. Από εκεί και πέρα αυτό είναι ένα άλλο ερώτημα. Δεν είναι το δικό μας. Είναι δηλαδή το κείμενο δικό μας, δεν είναι το κείμενο του διαδικτυακού σεμιναρίου αυτού. Αν θέλετε, στείλτε μας όποιο ερώτημα, κάτι πιο συγκεκριμένα, με ένα email να σας το απαντήσουμε. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Έχουμε κάποια ερώτηση από τον κύριο Χρήστο Γκουβέρη. Ο κύριος Γκουβέρης μας ακούει? Ναι. Μπορείτε να μας πείτε την ερώτησή σας, σας ακούμε όλοι. Λέω το εξής, ότι οι ταξινομήσεις και αυτές οι νομοθεσίες γίνανε βάση, ας πούμε, να συμφωνούν με το global system, το διεθνές σύστημα, έτσι, και οι σημάνσεις και όλα αυτά. Λοιπόν, έρχονται τώρα, επειδή εμείς εισάγουμε αμερικάνικα προϊόντα και μας στέλνουν MSDS, τα οποία έχουν τα εικονίδια με τους ρόμβους και τα λοιπά, ρωτάνε το χημείο και λέει είναι άλλα, λέει αυτά. Τι άλλα είναι, τους λένε? Λέει, είναι η ίδια, λέει, αλλά είναι διαφορετικά κάπως. Το κάπως πρέπει να ξαναφτιάξετε, λέει, εδώ στα ελληνικά, με βάση τη CLP. Τότε γιατί το κάναμε αυτό? Οι Κινέζοι λέει τι κάνουν, βάζουν άλλα? Έτσι δεν είναι? Κάνουν ένα διεθνές global harmonized system, βάσει αυτού που θα κινούνται όλοι. Άμα οι Αμερικάνοι έχουν άλλα, μάλιστα οι Αμερικάνοι έχουν και μια φράση η οποία λέει mild irritation, που δεν υπάρχει στα ελληνικά και στη CLP. Αυτή πού θα μπει? Mild irritation για το δέρμα. Και την έχει H300 και υπάρχουν και φράσεις H και P στα αμερικάνικα που δεν υπάρχουν στη CLP. Αλλά κάτι γίνεται εδώ πέρα. Καταλάβατε? Αυτή είναι άποψη σας και θέμα. Οι Κινέζοι δεν τι κάνουν? Οι Κινέζοι δεν ακολουθούν το General Harmonized System, το Global. Γιατί έγινε αυτή η ιστορία? Λοιπόν, καταρχάς ισχύει αυτό που λέτε. Έχει διαφορά. Τώρα τι κάνω εγώ? Μου στέλνει ο Αμερικάνος MSDS κανονικά, με το νέο σύστημα, με ρόμβους, αυτά που λέτε, και μου λέει το χημείο όχι. Μην το μεταφράσετε.
θα κάνετε το δικό σας εδώ, σύμφωνα με τη CLP. Τι να κάνω εγώ. Πού να βρω τα στοιχεία. Λοιπόν, σχετικά με αυτό, καταρχάς να ξεκαθαρίσουμε το εξής. Υπάρχει το Global Harmonized System, το GHS, η μητέρα όλων των συστημάτων, όπου η κάθε χώρα ή καλύτερα ήπειρος, γιατί τώρα μιλάμε για την Ευρώπη, δεν ακολουθεί ακριβώς το GHS. Δηλαδή η Ευρώπη έχει φέρει το GHS στα μέτρα της και έχει δημιουργήσει το CLP. Δηλαδή έχει πάρει τις κατηγορίες που υπήρχαν στην προηγούμενη νομοθεσία, αυτό. Και τις έχει φέρει στα μέτρα της. Η Αμερική τα έχει φέρει στα μέτρα της. Ακριβώς. Τίποτα. Είναι ότι οι κανονισμοί λίγος πολύ πια τα σύμβολα και οι φράσεις ομοιάζουν μεταξύ τους. Προσοχή, ομοιάζουν. Δεν είναι ίδια. Ναι, δεν είναι τα ίδια. Από τον CLP. Και αντίστοιχα ο CLP έχει φράσεις οι οποίες υπάρχουν μόνο για την Ευρώπη. Οι λεγόμενες EUH είναι ειδικές φράσεις που έχουν μείνει από την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία. Δεν υπάρχουν στο GHS. Οι βασικές φράσεις έπρεπε να είναι οι ίδιες. Όχι να υπάρχει ας πούμε, μια φράση hazard που να λέει mild irritation, το οποίο δεν υπάρχει στην Ευρώπη. Δεν πει mild irritation. Αυτές είναι κατηγορίες οι οποίες δεν υπήρχαν και με την προηγούμενη νομοθεσία, οπότε δεν τις μεταφέρανε και τώρα. Δεν ξέρω. Εγώ δεν ξέρω τι να κάνω. Αυτό είναι. Εντάξει, τώρα βασικά δελτίο δεδομένων ασφαλείας από την Αμερική, άμα το κυκλοφορείτε στην Ελλάδα, έτσι λίγο θα χρειαστεί να βγάλετε ένα ελληνικό. Ασφαλώς, αλλά δεν μπορώ να το μεταφράσω. Δεν μπορώ να το μεταφράσω. Γενικά η κάθε ήπειρος ή χώρα, εξαρτάται την περίπτωση, χρησιμοποιεί μια δικιά του έκδοση του GHS. Αλλά όλοι συμφωνούν στη γενική ιδέα, δηλαδή ότι αυτά είναι τα σύμβολα, αυτά είναι τα εικονογράμματα, αυτές σύμβολα είναι εντάξει. Τα σύμβολα είναι εντάξει. Ναι. Οι φράσεις είναι οι οποίες... Ναι, γιατί υπάρχουν κατηγορίες του GHS που χρησιμοποιεί η Αμερική, που χρησιμοποιούσε και παλιότερα πριν μεταβεί στο σύστημα αυτό, οι οποίες δεν υπάρχουν στην Ευρωπαϊκή Νομοθεσία. Δηλαδή το CLP είναι ένα adaptation του GHS, δεν είναι GHS ακριβώς. Μπράβο. Οπότε έχει διαφορές και αυτές οι διαφορές μπορεί να τις βρείτε μπροστά σας, μπορεί και όχι. Σας είπα, τις βρήκα μπροστά μου. Αρκετοί τις βρίσκουν δυστυχώς. Αυτό είναι. Τι θα κάνουμε τώρα. Πρέπει δηλαδή να φτιάξω MSDS, να πάρω το αμερικάνικο, το οποίο να είναι περίπου ίδιο, αλλά όχι το ίδιο. Και ναι. Μου λέει το χημείο, ξέρεις, θα το φτιάξεις, να κάνεις ξανά ταξιόν. Τέλος πάντων. Δηλαδή δεν κάνουμε τίποτα. Η Ευρωπαϊκή Νομοθεσία αυτό προβλέπει. Εφόσον κυκλοφορεί κάτι στην Ελλάδα, θα πρέπει να είναι με ελληνικό δελτίο δεδομένων ασφαλείας. Με ελληνικό βάσει του CLP. Βάσει είτε του DPD όσο είναι μεταβατική περίοδος και πρόκειται για ναι, εντάξει. Τώρα όμως τελειώνει η μεταβατική περίοδος. Συν οτιδήποτε άλλο συνεπάγεται, όπως καταχώρηση στο εθνικό μετρό, ετικέτες και μετά να δούμε. Εντάξει, κατάλαβα. Να περάσουμε σε μια άλλη ερώτηση από τον κύριο Κώστα Λιάπη. Η ερώτηση λέει το εξής. Εισάγω χημικά από εξωτερικό τα οποία έχουν δελτία δεδομένων ασφαλείας, τα αποστέλω σε θυγατρικές εγκαταστάσεις. Χρειάζονται καινούρια δελτία δεδομένων ασφαλείας? Ο κύριος Λιάπης έχει και το λόγο, είναι ανοιχτό το μικρόφωνο του. Ναι. Θέλετε να προσθέσετε κάτι, κύριε Λιάπη? Εννοώ ότι έχουν όλα τα έγγραφα, έχουν ADR, έχουν και από εκεί διακινώνται στην ιατρική. Όχι, πείτε μου. Λοιπόν, καταρχήν, για ό,τι εισάγεται εδώ στην Ελλάδα, είπαμε καλά ότι το δελτίο δεδομένων ασφαλείας πρέπει να είναι στα ελληνικά, αλλά πρέπει εδώ να ελέγξετε και ότι είναι όντως ορθό το δελτίο δεδομένων ασφαλείας. Αυτό πρέπει να γίνει έλεγχο, δηλαδή βάσει του κανονισμού του CLP, να δείτε αν είναι σωστά ταξινομημένο. Γενικά πρέπει να γίνει ένας έλεγχος. Και σίγουρα είναι το borderline, το νουκάνευ είναι τα ελληνικά. Ξεκινάμε από αυτό και από εκεί και πέρα πρέπει να είναι και σωστά ελληνικά βέβαια. Αυτό δεν μπορούμε να το ξέρουμε χωρίς να έχουμε δει την ποιότητα των δελτίων δεδομένων ασφαλείας, απαντάμε θεωρητικά μόνο. Σωστά.
Υπάρχει ερώτηση από τον κύριο Χαράλαμπο Αντωνιάδη, αν υπάρχουν λογισμικά για τη δημιουργία δελτίων δεδομένων ασφαλείας για CLP και αν αυτά είναι αξιόπιστα. Ναι, σαφώς υπάρχουν αρκετά λογισμικά στην αγορά τα οποία είναι σχεδιασμένα για να δημιουργούν δελτία δεδομένων ασφαλείας και για να ταξινομούν βάσεις στοιχείων τα οποία δίνει ο χρήστης. Τώρα το θέμα της αξιοπιστίας, να σας πούμε εμείς ότι από προσωπική μας εμπειρία όλα χρειάζονται έλεγχο. Δεν είναι απλή, όπως προσπαθήσαμε να αναλύσουμε, ότι δεν είναι απλό έγγραφο το δελτίο δεδομένων ασφαλείας, για να μπορεί να το κάνει έτσι απλά μια μηχανή. Είναι περίπλοκο και η ταξινόμηση η ίδια πια είναι περίπλοκη, πόσο μάλλον η συμπλήρωση των υπολείπων τοξικολογικών, οικοτοξικολογικών, στοιχεία πυρόσβεσης. Δεν είναι απλό. Τα λογισμικά ναι μεν υπάρχουν, αλλά χρειάζονται έλεγχο για την αξιοπιστία τους. Δεν είναι απλό. Κύριε Χαράλαμπε Αντωνιάδη, έχετε κάτι να προσθέσετε? Όχι, δεν υπάρχει κάτι. Οπότε προχωράμε στην τελευταία ερώτηση που έχουμε αυτή τη στιγμή από την κυρία Βαρβάρα Θλιβίτη, αν το λέω καλά. Μισό λεπτάκι παρακαλώ. Μας ακούει και μπορεί και να μιλήσει η κυρία Θλιβίτη. Η ερώτηση είναι ποιες φυσικοχημικές ιδιότητες των μειγμάτων είναι απαραίτητο να αναφέρονται στο τμήμα 9. Δεν είναι όλες οι φυσικοχημικές ιδιότητες απαραίτητες για να ληφθούν αποφάσεις όσον αφορά την ασφάλεια του προϊόντος. Ναι, θα σας τις διαβάσουμε τώρα εφόσον σας ενδιαφέρει. Πρέπει να φαίνεται η όψη, φυσική κατάσταση, οσμή, όριο οσμής, pH, σημείο τήξεως, αρχικό σημείο ζέσης, σημείο ανάφλεξης, ταχύτητα εξάτμισης, αναφλεξιμότητα, ανώτερη όρια εκρηκτικότητας, πίεση ατμών, πυκνότητα ατμών, σχετική πυκνότητα, διαλυτότητα, συντελεστής κατανομής, σημείο κατανόλου νερού, θερμοκρασία ανάφλεξης, θερμοκρασία αποσύνθεσης, ιξότητες, εκρηκτικές και οξυδοτικές ιδιότητες πάρα πολύ γρήγορα. Είναι γύρω στις 20 και εφόσον κάποιες από αυτές είτε δεν είναι εφαρμόσιμες είτε δεν τις γνωρίζετε, πρέπει να αναφέρονται σαν τίτλο στο δελτίο δεδομένων ασφαλείας, όπου είτε να αναφέρετε την τιμή, είτε να αναφέρετε ότι δεν είναι εφαρμόσιμο το σημείο ανάφλεξης στο δικό σας προϊόν, είτε δεν είναι. Ναι, έχουμε κάποιο τεχνικό θέμα, δεν ακούμε καλά από το μικρόφωνο τη συνέχιση της ερώτησης. Λοιπόν, θα την απαντήσουμε γραπτώς τη συγκεκριμένη, μιας και έχουμε κάποιο τεχνικό θέμα. Υπάρχουν άλλες ερωτήσεις? Εφόσον δεν υπάρχουν ερωτήσεις, ναι, ο κύριος Χαράλαμπος Αντωνιάδης ρωτάει αν θα στείλουμε την παρουσίαση. Ναι, η συγκεκριμένη παρουσίαση για τα δελτία δεδομένων ασφαλείας θα αποσταλεί στους συμμετέχοντες. Κάποια άλλη ερώτηση? Λοιπόν, φεύγοντας, θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε για την παρακολούθηση, για τις χρήσιμες ερωτήσεις. Υπάρχει μία αξιολόγηση του σημερινού προγράμματος, το οποίο φεύγοντας θα σας έρθει στην οθόνη και θα θέλουμε να μας αξιολογήσετε και τα τεχνικά μέσα και την παρουσίαση, προκειμένου και εμείς να βελτιωνόμαστε, να μας δώσετε νέες ιδέες για το READ, το πώς μπορεί να γίνει ακόμα πιο χρήσιμο και πιο φιλικό προς τις επιχειρήσεις, και θα μας ήταν πολύ χρήσιμο αν το απαντούσατε όλοι. Αυτά για σήμερα. Σας καλησπερίζω.